Έχετε μάλλον καιρό να δείτε βίντεο από το κανάλι μου. Πέρα από όλα τα άλλα, είχα και ένα κάταγμα κνήμης περώνης. Κάταγμα έσω σφυρού βασικά κάτω στη χαμηλή κνήμη και πιο ψηλά στην περώνη. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα που έβγαλα τον άρθηκα μετά από 5 εβδομάδες. 5 εβδομάδες είχα έναν άρθηκα μέχρι εδώ, κάτω από το γόνατο. Τώρα το πόδι μου είναι full μελανιασμένο. Ακόμα και μελανιές δηλαδή που δεν τις περίμενα, ούτε από χτυπήματα, δεν ξέρω γιατί συνέβη αυτό. Οι οδηγίες που έχω πάρει από τον γιατρό στο νοσοκομείο που με κοιτούσε είναι να συνεχίσω να το προσέχω, να μην βάζω βάρος, να βάζω μέχρι, μου είπε να προσπαθήσω να βρω που είναι τα 15 κιλά βάρος, δηλαδή μέσα από μια ζυγαριά. Μου απαγόρεψε και κάποιες άλλες ασκήσεις που το ρώτησα, όπως κολύμπι και ποδήλατο, τουλάχιστον για τις πρώτες μέρες. Και μετά από 2 εβδομάδες θα έχω επανεξέταση. Αυτό που αξίζει τώρα και αυτό που κάνουμε εδώ είναι που κοιτάμε λίγο την μυϊκή ατροφία. Τα έχουμε ξαναμετρήσει βέβαια, εντάξει, δεν θα δείτε το σοκαριστικό αυτό. Πριν πάθω το ατύχημα έκανα full γυμναστική, δηλαδή έκανα γυμναστική με βάρη. Είχα φτάσει σε μια καλή διάπλαση για τον οργανισμό μου πάντα. Τώρα αυτή τη στιγμή το αριστερό μου πόδι είναι στα 53 εκατοστά. Δεν ξέρω πόσο ήταν πριν ένα μήνα που τελείωσε τη γυμναστική. Αλλά σε σχέση με το δεξί, που είναι 46 περίπου, έχει χάσει 5 εκατοστά από την περίμετρο σε μυϊκή μάζα. Εντάξει, αυτά είναι τα ζόρικα τώρα. Τώρα για μένα ξεκινάει το καλό κομμάτι. Σιγά σιγά τώρα ασκήσεις λίγο να βρει η άρθρωση, λίγο να βρει την κίνησή της, γιατί είναι περιορισμένη η κίνησή της. Με πολλά full αχίλιο στέλνοντας να πάω να το τεντώσω ή να το μαζέψω προς τα πάνω. Ασκήσεις γενικά έκανα καθ' όλη τη διάρκεια. Εντάξει, όχι τις πρώτες 2 εβδομάδες που ήταν το νιώθα μέσα το κόκαλο να κουνιέται. Αλλά έκανα ασκήσεις και για στήθος και για πλάτη και για κοιλιακούς, μόνο για πόδια δεν έκανα. Λογικό. 2 μήνες μετά το κάταγμα, 2 μήνες και 1 εβδομάδα. Μια ανακεφαλαίωση στην 5η εβδομάδα έβγαλα τον άρθηκα. Έχω κάταγμα κνήμης περώνης. Η κνήμη είχε δέσει όταν έβγαλα τον άρθηκα, η περώνη δεν είχε δέσει και ακόμα την έχει δέσει. Από την 5η μέχρι την 7η εβδομάδα περπατούσα με πατερίτσες και με ελεγχόμενο βάρος. Το πόδι μου ήταν αρκετά πρισμένο. Από 7η μέχρι 1η εβδομάδα τώρα έχει αρχίσει να ξεπρίζεται. Εντάξει, κάποιες φορές όταν το περπατάω πολύ πρίζεται. Ίσως χαζομάρο μου που δεν το είχα δεμένο τώρα μερικές φορές όταν θα έχω μέρα που θα περπατάω ή θα έχω ορθοστασία λόγω δουλειάς. Θα το κρατάω δεμένο. Έχω ξεκινήσει, κάνω κάποιες ασκήσεις, κάνω ποδήλατο στατικό. Στην αρχή έκανα χωρίς πολλή πίεση, δηλαδή χωρίς βάρος, χωρίς αντίσταση. Όσο πάει βάζω και βάρος, όχι πολύ όμως. Γενικά κάποια τσιμπήματα τα νιώθω σε κάποιες κινήσεις εδώ μέσα, αλλά σε normal πλαίσια πιστεύω. Ναι, παίρνω κάποια συμπληρώματα διατροφής, παίρνω ασβέστιο, μαγνήσιο και ψευδάργυρο. Παίρνω βιταμίνη D και K, κυρίως γιατί εντάξει δεν μπορώ να βγαίνω πολλές ώρες στον ήλιο να γυμνάζομαι όπως σήμερα και δεν έχει και ήλιο κιόλας. Πάνω σώμα προσπαθώ να το γυμνάζω, δηλαδή με μονόζυγα και με αυτά και χωρίς να κάνω κάτι απότομο, δηλαδή πάντα προσεκτικά. Έχω κάνει μια ωραία συλλογή από λάστιχα που βοηθάνε πολύ. Βάρη ακόμα δεν μπορώ γιατί δεν θέλω ούτε να κουβαλάω εξτρά βάρος και μασική του σώματος, κάποια καθίσματα μπορώ να κάνω. Γενικά προσπαθώ όσο και για άποψη ψυχολογίας και εγώ για να ενδυναμώσω το πόδι, να το βλέπω καλύτερα. Έχει πάρει λίγη μυϊκή μάζα. Αυτά. Καλησπέρα. Ενημέρωση για την πορεία του κατάγματος. Όπως βλέπετε ακόμα λίγο πρίξιμο παραμένει. Επίσης και λίγο ακόμα υπάρχει μια εμφανής ατροφία. Βέβαια έχω ξεκινήσει ασκήσεις. Αυτό που προσπάθησα να μπω τώρα αυτή τη βδομάδα, είμαι γύρω στην 11η με 12η εβδομάδα. Ξεκίνησα λίγο χαλαρό τρέξιμο. Μέχρι εκεί που με πονάει, εντάξει, κάποια τσιμπήματα τα νιώθω. Όταν λέω χαλαρό τρέξιμο, έτσι 5 με 10 λεπτά, όχι κάτι να το κουράσω. Έχω τουλάχιστον 2 εβδομάδες που κάνω ασκήσεις με βάρος του σώματος για τα πόδια, δηλαδή καμιά προβολή έτσι με βοήθεια, πάντα να μην κοντά να πιαστώ λίγο άμα χρειαστεί. Και λάστιχα κλασικά, λάστιχα σε όλες τις ασκήσεις, δηλαδή μπροστά, πάνω, κάτω. Βλέπω μια βελτίωση, εντάξει θα με ταλαιπωρήσει κι άλλο. Προσπαθώ να έρχομαι και για κολύμπι, ακόμα και άμα ο καιρός δεν είναι καλός. Εντάξει, εγώ είμαι ευνοημένος γιατί είμαι στην Ελλάδα και κοντά στη θάλασσα. Αυτά. Η εκτινογραφία αυτό έχει δείξει ότι δεν έχει κλείσει ακόμα το κάταγμα. Τώρα έβγαλα πριν 2 εβδομάδες, ήταν η προηγούμενη που έβγαλα. Θα βγάλω σε 1 εβδομάδα πάλι να δω την πορεία.
Προσπαθώ έτσι αυτό, να κάνω δηλαδή κάποιες ασκήσεις, κάποια γυμναστική, γιατί πιστεύω ότι βοηθάει καλύτερα στο να δέσει, χωρίς βέβαια να το κάνω κακό. Γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο δεν κάνω ούτε ποδήλατο ούτε τίποτα, δηλαδή κανονικό ποδήλατο, στατικό κάνω. Γιατί είναι ακόμα ευαίσθητο και σε μια κίνηση θα μπορεί και να σπάσει. Αυτό θέλει υπομονή, αν περνάτε τα ίδια σας καταλαβαίνω, και υπομονή. Δεν ξέρω σε ποιο μήνα είστε, αλλά σιγά σιγά, κάθε μέρα με τη μέρα θα νιώθετε πιο δυνατοί και αυτό είναι το καλό. Καλησπέρα, Τζιόλας Θεόδωρος. Ανανέωση για την πορεία του κατάγματος Κνήμης Περώνης. Όπως βλέπετε, μικρά έχω επανέλθει, τώρα είμαι στους 5,5 μήνες. Βασικά 5 μήνες, Σεπτέμβριο κλείνω στους 6. Το πρίξιμο έχει μείνει ακόμα. Πλέον έχω ξεκινήσει σχεδόν όλες τις αθλητικές δραστηριότητες. Εντάξει, όχι ποδόσφαιρο και σπορ που έχουν επαφή. Το πιο δύσκολο αυτή τη στιγμή είναι τα άλματα. Δηλαδή άμα πάω να πηδήξω με το δεξί πόδι, εννοείται στα σπριντάκια έχω και εκεί ένα θέμα, το νιώθω λίγο ότι πονάει. Και άμα το κουράσω πολύ το νιώθω την άλλη μέρα στην αχίλλιο τένοντα, δηλαδή εδώ που είναι ακόμα πρισμένο. Συνήθως μετά την προπόνηση θα βάλω πάγο, κάνα κρύο ποδόλιτρο με κρύο νερό. Θέλει δουλειά, αλλά επανέρχεται. Άμα περνάτε κι εσείς το ίδιο, καλή υπομονή, μην το βάζετε κάτω. Πριν λίγο καιρό δεν θα πίστευα ότι θα το ξανακάνω όλα αυτά, αλλά είμαστε εδώ να βγούμε πιο δυνατοί από αυτό.